Σας είδαμε τόσα χρόνια. Τι έκανε η δημοκρατία σας. Διέλυσε την Ελλάδα τελείως. Καταστρέψατε τα πάντα. Υγεία, παιδεία, ύπαιθρο, τουρισμό, αγρότες, κτηνοτροφία. Έχει ερημό στα χωριά μας, δεν μένει κανένας πλέον στα χωριά. Τεράστιος χώρος, άδειος, ανεκμετάλλευτος. Για ποιο λόγο γίνανε όλα αυτά? Για να τους μαζέψετε όλους στα αστικά κέντρα και να τους ελέγχετε και να τους δίνετε ένα κομμάτι ψωμί να φάνε. Αυτοί είστε. Είστε σε διατεταγμένη υπηρεσία καταστροφής του ελληνικού έθνους. Αυτό είναι αυταπόδεικτο πλέον. Δεν χρειάζεται να αποδείξεις άλλες. Λοιπόν, να τα μαζέψετε και να φύγετε. Ο χώρος είναι ανοιχτός. Τα σύνορα είναι ανοιχτά. Πηγαίνετε όπου θέλετε. Μακριά από την Ελλάδα. Εδώ δεν σας θέλουμε. Εδώ ο τόπος ανήκει στους Έλληνες. Και θέλουμε να μας διοικήσουν Έλληνες. Δεν θέλουμε τη δημοκρατία σας. Θέλουν να μας κυβερνήσουν παλικάρια, λεβέντες. Θέλουμε τους καλύτερους. Να διαγωνιστούν μεταξύ τους οι Έλληνες οι καλύτεροι και ο καλύτερος να μας κυβερνήσει. Θέλουμε τους άριστους. Θέλουμε τα ρεμάλια. Και τους άχρηστους όλους, τους κλέφτες. Πεθαίνουν τα παιδιά μας. Και οι ηλικιωμένοι δεν έχουν φάρμακα και στα νοσοκομεία πηγαίνουν και δεν υπάρχει τίποτα. Τα έχετε διαλύσει όλα. Ένας πάμπλουτος τόπος. Να σηκωθείτε να φύγετε. Μαζέψτε τα παιδιά σας, τις γυναίκες σας και πηγαίνετε όπου θέλετε. Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες, σε εμάς ανήκει. Ούτε σε κόμματα, ούτε σε κανέναν. Θέλουμε να μας κυβερνήσουν Έλληνες. Έλληνες πατριώτες θέλουμε. Έχουμε πολλούς. Έχουμε επιστήμονες, έχουμε τα πάντα. Δεν θέλουμε τη βοήθεια κανενός. Μπορούμε και μόνοι μας. Μπορούμε να γίνουμε αυτόνομοι. Έχουμε το κατάλληλο σημείο και το κατάλληλο μέρος για να πραγματοποιήσουμε θαύματα. Αυτός ο χώρος εδώ γέννησε παλικάρια και λεβέντες. Και υπάρχουν πολλοί ακόμα. Λοιπόν, μαζέψτε τα κίνητα της μεταπολίτευσης και πηγαίνετε όπου θέλετε. Μακριά από εδώ.